Έχουμε εδώ άνθρωπο ειδικό. Είναι ο κύριος Γκίκας, Διευθυντής Κλινικής Ρομποτικής Άρθροπλαστικής Ισχύου και Γόνατος και Μυοσκελετικής Ογκολογίας. Στο Λευκό Σταυρό, σωστά τα λέμε, σωστά, κύριε Γκίκα. Κύριε Γκίκα, ήρθατε στη σωστή εκπομπή. Να ξέρετε. Με τους σωστούς εκπομπής. Μπορεί να μην είμαστε εκπομπή για την υγεία κτλ. Αλλά είναι δύο άνθρωποι που κάθε πρωί ξεκινάμε το ισχύο. Λοιπόν, καλή σας μέρα. Χαίρομαι πολύ που είμαι μαζί σας. Ναι, δεν φέραμε και τις ακτινογραφίες. Έχουμε και τις μαγνητικές. Ναι, τις μαγνητικές να σας τις δείξουμε. Χαίρομαι πολύ μαζί σας και είναι σχετικό ακριβώς επειδή είστε και οι δύο πολύ νέοι και η τεχνική για την οποία θα μιλήσουμε σήμερα είναι η αρθροπλαστική επιφάνειας, που είναι μια τεχνική χειρουργική επέμβαση αποκατάστασης του ισχύου, ειδικά για νέους ασθενείς που έχουν υψηλή λειτουργικότητα, υψηλές απαιτήσεις αθλητικές και υψηλές απαιτήσεις στην καθημερινή τους λειτουργικότητα. Εσείς στο Λευκό Σταυρό το λέω γιατί εγώ έτυχε να το γνωρίσω το Λευκό Σταυρό από μέσα. Πραγματικά είναι μια εξαιρετική κλινική, γιατί είναι συμβεβλημένη και με το ταμείο μας, εν πάση περιπτώσει, επειδή είμαστε δίπλα εκεί πέρα. Ακριβώς. Έχετε φέρει ένα ρομποτικό μηχάνημα. Έχουμε φέρει στο Λευκό Σταυρό. Και σας είδα και σε ένα βιντεάκι που έχετε ανεβάσει. Σας έψαχνε χθες, τα είδε όλα, όχι σας είδε. Όχι καιρό, θυμάσαι πόσο καιρό το έχω δείξει. Εδώ πέρα την τεχνική που κάνετε, μπορεί να σας βοηθάει. Καλά. Εγώ είμαι πολλά χρόνια στην Αγγλία και ένας από τους λόγους που γύρισα και αισθάνομαι ασφάλεια στην Αθήνα που πλέον χειρουργώ είναι ακριβώς η ποιότητα παροχής υπηρεσιών στο Λευκό Σταυρό. Είναι μια εξαιρετικά ιδιωτική κλινική, η οποία προσφέρει τις τελειότερες τεχνικές, όπως είναι η ρομποτική χειρουργική, είτε πρόκειται στην ορθοπαιδική, είτε πρόκειται στην ουρολογία ή σε άλλες χειρουργικές ειδικότητες. Και με αυτόν τον τρόπο, προσφέροντας αυτές τις τελευταίες τεχνικές, ό,τι πιο τελειότερο υπάρχει επιστημονικά, μπορούμε να προσφέρουμε εξατομικευμένες λύσεις στους ασθενείς μας για να έχουν το καλύτερο αποτέλεσμα. Καταλαβαίνουμε, εμείς που πονάμε. Εδώ πέρα βλέπουμε στα πλάνα μας ένα ισχύο, μια άρθρωση. Ακριβώς. Εσείς τι κάνετε τώρα, δεν μπαίνετε με την παλιά μέθοδο, δεν ανοίγετε. Ακριβώς. Δηλαδή. Όπως βλέπετε εδώ πέρα είναι μια άρθρωση η οποία είναι κατεστραμμένη από οστεοαρθρίτιδα. Ναι. Στην κλασική αρθροπλαστική ισχύου κόβουμε την κεφαλή του μυριαίου που βλέπετε αυτό δεξιά. Το μεγάλο εδώ που βλέπετε. Αυτή την κεφαλή που βλέπετε την κόβουμε και την αντικαθιστούμε με μια πρόθεση. Στα κλασικά. Στην αρθροπλαστική επιφάνεια. Στην αρθροπλαστική επιφάνεια τι γίνεται. Σμιλεύουμε, όπως βλέπετε, διαμορφώνουμε την κεφαλή και αντί να την κόβουμε και να την αντικαθιστούμε, ουσιαστικά τοποθετούμε μια καινούργια εμφύτευμα πάνω στην κεφαλή και με αυτόν τον τρόπο διατηρούμε την κεφαλή. Για πόσο καιρό αυτό διατηρείται? Για όσα χρόνια θέλει ο ασθενής. Για όσα χρόνια διατηρηθεί αυτή η άρθρωση μετά από εκεί πέρα. Για 15, 20, 25. Όχι απαραίτητα. Είναι σαν να βάζετε ένα καλούπι. Ακριβώς. Αντικαθιστούμε μόνο την επιφάνεια. Αντικαθιστώντας την επιφάνεια, τι σημαίνει? Σε άλλες περιπτώσεις τι γινόταν? Κόβουμε την κεφαλή και αντικαθιστούμε όλη την κεφαλή με μια μεταλλική πρόθεση. Ποια είναι η διαφορά τώρα, γιατί είναι καλύτερο να κάνουμε? Λοιπόν, είναι καλύτερο πρώτα απ' όλα γιατί διατηρούμε το οστό. Έχει πολύ καλύτερη μηχανική, δηλαδή η μηχανική της αρθροπλαστικής επιφάνειας είναι ουσιαστικά σχεδόν ίδια με την φυσιολογική μηχανική της άρθρωσης του ισχύου. Είναι πολύ πιο σταθερή η άρθρωση και επομένως δεν υπάρχει ο κίνδυνος της εξάρθρωσης και η λειτουργικότητα για τον ασθενή είναι πολύ καλύτερη, πολύ πιο κοντά στα φυσιολογικά επίπεδα. Και δεν είναι τυχαίο ότι αυτή τη χειρουργική επέμβαση την προτιμούμε γενικά για νέους ασθενείς που έχουν υψηλές απαιτήσεις, ακόμα και για επαγγελματίες αθλητές. Ένα πολύ καλό παράδειγμα ασθενούς που έχει κάνει αυτό το ίδιο ακριβώς χειρουργείο στο Λονδίνο, στην κλινική μας, είναι ο Άντι Μάρι, ο τενίστας, ο οποίος κάνοντας αυτό το χειρουργείο στα 35 του, συνέχισε και κέρδισε το Wimbledon με αυτό το χειρουργείο. Για τους νέους ανθρώπους. Για τους πιο μεγάλους ανθρώπους που είναι πάνω από 60-70. Το συγκεκριμένο χειρουργείο γενικά μπορούμε να το κάνουμε μέχρι και ασθενείς 70 χρονών. Φτάνει να έχουν καλή ποιότητα οστού. Δηλαδή αυτό που μας. Ακριβώς, να μην υπάρχει μεγάλα ποσοστά οστεοπενίας, οστεοπόρωσης και τα σχετικά. Αυτό είναι ανέμακτο? Κοιτάξτε, κανένα χειρουργείο δεν είναι ανέμακτο. Κανένα χειρουργείο δεν είναι ανέμακτο. Αυτό όμως που είναι ότι μπορούμε να συνδυάζουμε, επειδή ακριβώς διατηρούμε οστό, επομένως κάνουμε όσο λιγότερη ζημιά γίνεται στον ασθενή και μπορούμε να συνδυάζουμε αυτή τη τεχνική με την πρόσθια προσπέλαση, στην οποία διατηρούμε μυς. Τι σημαίνει αυτό? Κάνουμε μια ελάχιστα επεμβατική χειρουργική που διατηρούμε όσο πιο πολύ κόκαλο γίνεται. Διατηρούμε όσο πιο πολλούς μυς γίνεται. Και αυτό τι σημαίνει? Είναι πολύ κοινή λογική, πολύ καλύτερη λειτουργικότητα
λειτουργικότητα για τους ασθενείς. Σου λέει, το κάνεις τώρα το χειρουργείο. Μετά από 10-15 χρόνια τι γίνεται? Ακριβώς. Αλλά λέτε ότι όσο διατηρείς το κόκαλο και τους μυς, έχεις τόσο καλύτερη λειτουργικότητα. Και μετά, όσο και ο μυς είναι γυμνασμένος, προστατεύεται και Ακριβώς. Να θυμάστε. Το υλικό που βάζετε μέσα το καλούπι, από τι είναι κεραμικό υλικό. Και αυτό είναι η εξέλιξη της επιστήμης. Κεραμικό. Αυτό το ροζ που βλέπετε στο βιντεάκι είναι κεραμικό υλικό. Τι είναι το κεραμικό υλικό? Το κεραμικό υλικό είναι ένα εξαιρετικά ανθεκτικό υλικό και βιολογικά αδρανές, το οποίο μας δίνει τη δυνατότητα να διατηρούμε τις επιφάνειες των οστών χωρίς να υπάρχουν παρενέργειες. Στο παρελθόν υπήρχαν παρόμοιες τέτοιες τεχνικές που χρησιμοποιούσαν μεταλλικές επιφάνειες. Το πρόβλημα όμως με τις μεταλλικές επιφάνειες ήταν ότι υπήρχε μεγάλη παραγωγή μεταλλικών ιόντων και επομένως υπήρχαν σε ορισμένες περιπτώσεις προβλήματα. Αυτά πλέον έχουν εξαλειφθεί, χρησιμοποιούμε κεραμικά υλικά. Αυτό που λέτε ότι ορισμένες φορές μέσα στο γόνατο ή στο ισχύο βάζουμε τιτάνιο. Το τιτάνιο όντως συμβαίνει στο γόνατο, ειδικά ή σε άλλες περιπτώσεις στο ισχύο που κάνουμε ολική αρθροπλαστική. Το τιτάνιο είναι ένα μέταλλο φυσικά που μας επιτρέπει να αντικαθιστούμε πλέον την άρθρωση. Εδώ όμως δεν μιλάμε για αντικατάσταση, μιλάμε για αποκατάσταση. Καταλάβατε. Επομένως δεν χρειάζεται να χρησιμοποιήσουμε μεταλλικές επιφάνειες γιατί διατηρούμε το οστό. Πόσο καιρό θα κάνουμε να επανέλθουμε? Δεν ξέρουμε αν θα λείπουμε και δύο πάνω. Από τη στιγμή που θα κάνετε το χειρουργείο, θα σηκωθείτε να περπατήσετε την ίδια μέρα, θα επανέλθετε στο full της λειτουργικότητάς σας σε 6 εβδομάδες. Τι εννοείται, να τρέχουμε? Για γυμναστική λέτε? Για γυμναστική, ναι. Να τρέχετε. Να περπατάμε κανονικά για τρέχετε? Να περπατάτε κανονικά μέσα σε 2-3 εβδομάδες. Για να επανέλθετε στο full της λειτουργικότητάς σας και να ολοκληρώσετε την μετεγχειρητική φυσικοθεραπεία, που είναι πολύ σημαντικό να γίνεται φυσικοθεραπεία και αποκατάσταση μετεγχειρητικά, μιλάμε γύρω στις 6 εβδομάδες. Πόσο, 6 εβδομάδες? 6 εβδομάδες, 1,5. Αλλά το full, εντάξει, δηλαδή θέλω να σου πω ότι χρειάζεται 1,5 μήνα. Δηλαδή. 1,5 μήνας αποκατάστασης. Έχει πόνο αυτό? Κοιτάξτε, πόνο δεν έχει όσο άλλες κλασικές τεχνικές, ακριβώς επειδή δεν κόβουμε κόκαλο και δεν κόβουμε μυς. Λίγο θα αλλά φυσικά κάνουμε ένα χειρουργείο. Πόνος θα υπάρχει, αλλά με την κατάλληλη συνδρομή των αναισθησιολόγων μας, οι οποίοι είναι εξαιρετικοί, μπορείτε να και το χειρουργείο και η άμεση μετεγχειρητική περίοδος. Δηλαδή βγαίνεις από το Λευκό Σταυρό την επόμενη μέρα πας σπίτι? Βεβαίως, μέσα σε 24 ώρες. Δεν τους κρατάτε? Μέσα σε 24 ώρες. Δεν έχει παρενέργειες αυτό τίποτα? Παρενέργειες, δυνητικά παρενέργειες υπάρχουν, αλλά με τις σωστές προφυλάξεις αυτές τις εκμηδενίζουμε. Επομένως, δεν υπάρχει λόγος το 2026 δεν υπάρχει λόγος μετά από μια αρθροπλαστική γόνατος, ισχύου, είτε μιλάμε για ολική αρθροπλαστική είτε για αρθροπλαστική επιφάνεια, ο ασθενής να μένει στο νοσοκομείο παραπάνω από 24 ώρες. Ας πούμε, ο ασθενής αυτός πότε μπορεί να οδηγήσει, σας λέω εγώ? Εξαρτάται τι αυτοκίνητο οδηγάει και αν είναι το δεξί το αριστερό πόδι. Αλλά αν είναι αυτόματο δηλαδή. Δεν θα χρειαστεί 6 εβδομάδες? Όχι. Μιλάμε σε 2 εβδομάδες. Οι περισσότεροι ασθενείς μπορούν να επιστρέψουν Κοιτάξτε, ο κάθε ασθενής είναι διαφορετικός. Γι' αυτό και πλέον μιλάμε για εξατομικευμένες λύσεις και δεν πρέπει να θεωρούμε το κάθε ισχύο να είναι όλα τα ισχύα τα ίδια. Έχω ασθενείς που μετά από αρθροπλαστική επιφάνεια μου στέλνουν βιντεάκια σε 2 εβδομάδες που κάνουν snowboarding κατεβαίνοντας στις Άλπεις. Τώρα δεν μιλάμε για Ακριβώς. Αλλά θέλω να σας πω ότι ο κάθε ασθενής είναι διαφορετικός. Υπασία μπορούμε να κάνουμε μετά από αυτό? Βεβαίως, γιατί είναι πολύ σταθερή άρθρωση. Δηλαδή, 6 εβδομάδες λέμε. Όχι 6, στις 2 θα πάω. Στις 2 κάνω παιδί μου να δέσει. 6 εβδομάδες σου λέει ο άνθρωπος. Παλιά με 2 εβδομάδες γιατρεύεται, δεν δίνεται πολύ θάρρος. Παλιά με τις αρθροπλαστικές ισχύου λέγαμε ότι οι ασθενείς δεν πρέπει να κάθονται σε χαμηλά καθίσματα, δεν πρέπει να σταυρώνουν τα πόδια, επειδή υπήρχε το κίνδυνος της εξάρθρωσης. Με την αρθροπλαστική επιφάνεια σε συνδυασμό με την πρόσθετη προσπέλαση δεν υπάρχει κίνδυνος εξάρθρωσης. Επομένως δεν υπάρχουν τέτοιες προφυλάξεις. Επομένως μπορείς να ανέβεις στο άλλο, να κάνεις υπασία, να ανοίξεις τα πόδια, να κάνεις βαθιά καθίσματα ή αθλητισμό χωρίς πρόβλημα. Και κάτι τουλάχιστον από μένα τελευταίο, μας λένε πολλοί εδώ στην Ελλάδα ότι παιδιά αυτά τα ρομποτικά τώρα, αφήστε να δούμε τα αποτελέσματα. Γιατί ακόμα τώρα έχουν αρχίσει και έρχονται και εφαρμόζονται και στον κόσμο. Γιατί εσείς πηγαίνετε στο εξωτερικό, όλοι αυτοί που κάνουν τα ρομποτικά πηγαίνουν και στο εξωτερικό. Είναι κάτι καινούριο. Μήπως πρέπει να είμαστε λίγο επιφυλακτικοί, λέτε? Όχι, νομίζω αν θα ήταν να δώσουμε μια συμβουλή στους τηλεθεατές σας είναι να είναι προσεκτικοί στην επιλογή αφενός του χειρουργού και αφετέρου του νοσοκομείου που κάνουν το χειρουργείο τους. Το ρομποτικό σύστημα τι είναι? Το ρομποτικό σύστημα είναι ένα εργαλείο το οποίο το χρησιμοποιεί ο χειρουργός. Είναι σαν να σας ζητήσω να κάνετε μια ίσια γραμμή με το μολύβι σας τώρα. Μπορείτε να την κάνετε μόνο σας με το χέρι ή μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ένα χάρακα να την κάνετε πολύ πιο ίσια. Αυτό είναι το ρομπότ. Το ρομπότ είναι ο χάρακας. Επομένως δεν φταίει το ρομπότ, είναι ο χειρουργός που χρησιμοποιεί το ρομπότ και πώς το χρησιμοποιεί το ρομπότ. Και το άλλο που θα έλεγα πολύ σύντομα είναι, επειδή δυστυχώς στην Ελλάδα υπάρχει κακή διαφήμιση και πολλή διαφήμιση, είναι καλό οι τηλεθεατές πάντοτε να ρωτούν όταν ακούνε ρομποτικό σύστημα
τι είναι αυτό το ρομποτικό σύστημα. Γιατί βαπτίζουμε τα πάντα ρομπότ στην Ελλάδα, αλλά υπάρχουν φυσικά πολλές διακυμάνσεις. Υπάρχουν ρομπότ που δεν είναι ρομπότ, υπάρχουν ρομπότ που δεν υπάρχουν καν μέσα στα νοσοκομεία, αλλά λέγονται ρομπότ, και υπάρχουν και ρομπότ που όντως κάνουν τη δουλειά τους. Επομένως, το ρομπότ είναι ένας γενικός όρος και θα παρακαλούσα τους τηλεθεατές για την ασφάλειά τους να ενημερώνονται καλύτερα και να ρωτούν συγκεκριμένα τι είναι το ρομποτικό σύστημα που χρησιμοποιείται. Γιατρέ, επειδή πρέπει να πάμε στο επόμενο θέμα, σας παρακαλούμε μην φύγετε. Θα μας περιμένετε. Να μας εξετάσετε. Έχω φέρει και τον Ιστέρι εδώ απ' έξω. Πολύ ωραία, λοιπόν. Να μας εξετάσετε. Και να τα πούμε λιγάκι εκτός. Πάντως και στο γόνατο και στο ισχύο γίνεται. Έτσι, αυτά που Να συζητήσαμε πούμε τώρα ότι με ο τον κ. γιατρό. Παναγιώτης Γκίκας είναι διευθυντής στην Κλινική Ρομποτικής Αρθροπλαστικής Ισχύου και Γόνατος στο Λευκό Σταυρό. Ευχαριστούμε Ευχαριστώ πολύ. Καλή σας μέρα. Αισιόδοξη νότα.